Και βέβαια, αν κανείς θέλει να ρωτήσει οτιδήποτε, να προσπαθήσω να του απαντήσω. Αλλά αυτό θα μου δώσει δυνατότητα να μιλήσω για καμιά ώρα ακόμα. Βίγη, έδειξε. Η γυναίκα μου είναι εννοημένη, όποτε περνάω την ώρα να βύχει, αλλά επειδή είχε ένα μόνιμο βήχα, δεν έδωσε σημασία. Εντάξει, να ακούσουμε τα παιδιά να μας πέσουν. Υπάρχει κάποια ερώτηση για τον κύριο Μπουκάλα? Εγώ μπορώ να πω μερικά πράγματα. Μάλιστα. Ωραία. Υπάρχουν κάτι παλιές υποθέσεις, τις έχω εδώ μπροστά, που μας τυχιώνουν. Διαβάζοντας πρόσφατα ένα παλιό ας πούμε, ημερολόγιο καταστρώματος, εκείνο που αναφέρεται στη δεκαετία του 90, στάθηκα στα εξής πολυγνώριμα. Την έπαρσή μας απέναντι στην ιστορία, την έλογη αποθυρίωσή μας, το καθοδηγούμενο συλλογικό μας ασυνείδητο, τα διασταυρούμενα δικαιώματα, το διαρκές ζητούμενο για μια κοινωνία των πολιτών και ουχή των πολιτών με ωμέγα και ήτα ή των κολλητών, την ετεροπροσδιορισμένη και εράθιμη κοινή γνώμη και τους διαμορφωτές της, τους εξεπαγγέλματος αμοραλιστές, τη βία που είναι πολιτική, ιδεολογική, αισθητική, συναισθηματική και γλωσσική και η οποία ασκείται από τα μέσα, τους εισηγητές του πνεύματος της εποχής που επιβάλλουν το πολιτικό και πολιτισμικό καθεστώς, την πεσημιστική ανάγνωση του ιστορικού χρόνου, τη δυνατότητα ή το περιθώριο για αντίσταση, τον κοινωνικό διάλογο σε εισαγωγικά και την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, τον επιούσιο θάνατο, την ιδεολογική χρήση της μυθοπλαστικά επεξεργασμένης ιστορίας. Διάβασες πολύ δηλαδή. Πολύ. Τι έτσι θα ερχόμουν. Την νόσο ή το στίγμα της ξενότητας, τους φορείς του πανικού και τους επαγγελματίες του λαϊκισμού, την καταδημαγώγηση που υφιστάμεθα από τους μεταπράτες του πατριωτισμού. Ναι, αναφέρθηκα σε αυτούς και βεβαίως. Το διαρκώς ζητούμενο της φιλαλληλίας, τον επιλεκτικό μισοξενισμό, την ιστορία ως μύθευση και εθνική σκοπιμότητα, την ασφάλεια της εξιδανίκευσης, τη διάχυση της ενοχής, τον ιστορικό αμοραλισμό και τέλος την αντιμετώπιση του ιδεαλισμού ως παιδική νόσο. Και τώρα τι κάνουμε? Δεν νομίζω ότι έχουν προχωρήσει πολύ. Ακόμα οι ιδεαλιστές θεωρούνται ανώριμοι που δεν έχουν οι ιδεολόγοι που λέγανε παλιά. Μου το έλεγε η μάνα μου που δεξιός άνθρωπος ήταν, αυτοί είναι οι ιδεολόγοι όμως, μου έλεγε για τους αντίπαλους. Δηλαδή κάτι τις πιστεύουν. Αυτό που κυρίως έχει γίνει από τα χρόνια εκείνα, γιατί μιλάμε τον προηγούμενο αιώνα, είναι ότι έχουμε παραδοθεί εντελώς σε ένα καινούριου τύπου πολιτισμό, τον πολιτισμό των λεγόμενων social media, μέσω κοινωνικής δικτύωσης, ο οποίος αναπαράγει με τεράστια ευκολία τα fake news, όπως ξέρουμε, και μπορεί και τα επιβάλλει κιόλας γιατί είναι ταχύτατα. Στην πραγματικότητα είμαστε σκλάβοι αλγορίθμων. Το συναίσθημά μας διεγείρεται καθημερινά με το που ανοίγει κανείς το τηλέφωνο και το κεφάλι μας και η καρδιά μας από το τι θα σου στείλει ο αλγόριθμος έτσι όπως σε έχει κωδικοποιήσει, σε έχει απομνημονεύσει και σε ταΐζει και σε τροφοδοτεί αυτός. Δεν συμφωνώ ότι πρέπει να μπει όριο ηλικίας στα παιδιά 15, 14, 16 ετών και να μην μπαίνουν στα social media. Αυτές οι απογορευτικές λογικές ήδη στην Αυστραλία όπου εισήχθησαν απεδείχθη ότι δεν προσφέρουν απολύτως τίποτε, ίσα ίσα που οδηγούν τα παιδιά σε πλατφόρμες που δεν θα είχαν καμία όρεξη μέχρι τότε να τις συναντήσουν, σκοτεινές πλατφόρμες του διαδικτύου. Δεν μπορούμε να κόψουμε ο ομφάλιος ρόλος των παιδιών πια δεν είναι μόνο με τη μάνα τους, είναι και με το κινητό τους. Κακά τα ψέματα. Έχουν ένα κορδονάκι, τα συνδέει, ένα καλωδιάκι και τα συνδέει. Η κοινωνία όμως δεν είναι στα κοινωνικά δίκτυα, είναι η μη δικτυωμένη κοινωνία, η εκτός. Η δημοκρατία δια αντιπροσώπου, η ψηφιακή δημοκρατία, όπου ψηφίζω εξ αποστάσεως
μελετάω, εκπαιδεύομαι εξ αποστάσεως, είναι μια τραυματισμένη παιδεία και μια τραυματισμένη δημοκρατία έθνης. Πώς μπορεί να σταθεί ένα μουσικό σχολείο εξ αποστάσεως, πώς θα μαθαίνουν τα παιδιά, δηλαδή. Η κομπανία, η παρέα δηλαδή, το μουσικό σχήμα είναι ακριβώς αυτό, ότι μαζί με κάποιους άλλους προσπαθείτε να δώσετε αρμονία, να προσφέρετε αρμονία. Από το σπίτι του ο καθένας μπορεί να παίξει τον ταούλι του, το ζουρνά του, αλλά είναι μόνος του. Και δεν μπορούν να γίνουν διαδικτυακά τέτοια πράγματα, εντάξει, όσο και εξπέρνα είναι τα παιδιά στην... Η αποθυρίωση που λέω για τον αιώνα της έλογης αποθυρίωσης τον προηγούμενο αιώνα, μιλάω έχοντας υπόψη μου τους μέχρι τότε πολέμους που γίνονται πια με τη μέθοδο, απλώς ενός κουμπιού όπου δεν βλέπεις αυτούς που σκοτώνεις. Δεν υπάρχει ο πόλεμος εξ αποστάσεως. Αυτό που απειλεί να κάνει, ας πούμε, τώρα με την Περσία ή το Ιράν ο Τραμπ, και πάλι θα είναι ένας πόλεμος του τύπου σοκ και δέος για τους παλαιότερους στην καταιγίδα της ερήμου, όπου εσύ θα πατάς το κουμπί εδώ όπου θα βρίσκεις για όλη τη μάνα και κάποια διαολάκια εκεί θα σκοτώνονται, νομιστεράκια όπως λέει και το ανέκδοτο. Αυτός ο απόλεμος πόλεμος είναι εξαιρετικά θανατηφόρος, γίνεται δια προσώπων, γίνεται με drone, αλλά το αποτέλεσμα είναι σακατεύει τους λαούς, όπως σακατεύει. Δεν ξέρουμε πόσους νεκρούς έχουν οι Ουκρανοί, ούτε πόσους νεκρούς έχουν οι Ρώσοι, γιατί ούτε ο ένας ούτε ο άλλος ανακοινώνει τους νεκρούς. Όμως μετριούνται σε εκατοντάδες χιλιάδες και από τις δύο πλευρές. Για αυτόν τον βαλτωμένο πόλεμο. Ούτε και το πόσοι σκοτώθηκαν στην Γάζα ξέρουμε, γιατί ακόμα συνεχίζουν να βρίσκουν σκοτωμένους κάτω από τα ερείπια, και μου έκανε απίστευτα. Τρόμαξα όταν είδα ότι στη Γάζα οι Ισραηλινοί είχαν εισαγάγει έναν αλγόριθμο στα drone τους να σκοτώνουν 16χρονους όπου και αν τους έβρισκαν. Ή να σκοτώνουν αυτούς που οι ίδιοι στοχοποιούσαν με βάση τη μορφή τους, επειδή ήταν τρομοκράτες της Χαμάς, όπου και αν βρισκόταν. Δηλαδή, αν βρισκόταν σε μια πολυκατοικία ένας της Χαμάς, θα έπεφτε όλη η πολυκατοικία. Γιατί έτσι έλεγε ο αλγόριθμος, ότι χτυπάμε και δεν ενδιαφερόμαστε για τον γύρω-γύρω. Αυτή είναι η αποθυρίωση, την οποία μάλιστα δεν καταλαβαίνουμε και καθόλου, γιατί την καταναλώνουμε στην τηλεόραση, εικονικά, ας πούμε. Όσο για τον ιστορικό πεσημισμό, δεν θέλω να ανήκω σε αυτούς που βλέπουν ότι η ιστορία πάει πάντα προς τα πίσω. Αυτό είναι το σχήμα το πώς ερμηνεύουμε την ιστορία. Αυτό το σχήμα της διαρκούς φθοράς, της διαρκούς πτώσης, το παραλάβαμε από τον Ησίοδο, ο οποίος μίλησε, όπως ξέρετε, για τα 4 γέννη. Το χρυσό, το αργυρό, το ηρωικό και το σιδερένιο όπως είμαστε τώρα. Τα 5 γέννη, ο Βίλιος μίλησε για 4 γέννη, σε μια διαρκώς πτωτική πορεία. Δεν θέλω να βλέπω έτσι την πορεία της ανθρωπότητας, διότι πάρα πολλά πράγματα έχουμε κατακτήσει και συνεχίζουμε να κατακτάμε σαν ανθρώπινο είδος, και πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα να χάνουμε. Την ελευθερία μας τη χάνουμε με χιλιάδες τρόπους πια και δεν πρέπει να τις θεωρούμε δεδομένη. Είναι χρυσά τα δεσμά που έχουν οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί. Αντίθετα, στην Αφρική τα δεσμά εξακολουθούν να παραμένουν σκληρά από σίδερο ή από σκηνή. Είναι δεσμά πραγματικά. Τα δικά μας είναι επιχρυσωμένα και δεν το καταλαβαίνουμε. Αλλά πιστεύω ότι η ιστορία πάει προς τα μπροστά, έστω με πόνους πολλούς, δεν γυρίζει προς τα πίσω. Αρκεί να τις κόψουμε και εμείς λίγο. Κύριε Μπουκάλα, σας ευχαριστούμε πολύ. Κρατάμε τα όσα μας είπατε σήμερα για τη σημασία της αφήγησης, των ιστοριών και της ποίησης, για τη σημασία της τέχνης, και παίρνουμε από εσάς τη σκητάλη για να κλείσουμε την απόψινή μας βραδιά με μελοποιημένη ποίηση, με 4 τραγούδια που ετοίμασαν με πολύ φροντίδα οι συνάδελφοι μουσική του σχολείου μας και οι μαθητές και οι μαθητριές μας. Με το μουσικό μας σύνολο, λοιπόν, σε ενορχήστρωση διεύθυνση Ηλία Κοτζιά, στη διδασκαλία Ευγενίας Γκρέτζελου, Βαγγέλη Θάνου και Ηλία Κοτζιά, και με την ποίηση των Ρίγα Φεραίου, Διονύσιου Σολομού, Οδυσσέα Ελίτη και Γιώργου Σεφέρη,
θέλουμε να αφηγηθούμε το χρονικό της αφύπνισης, της αγωνίας, της αντίστασης, της πάλης του λαού μας, που είναι και η παρακαταθήκη που μας άφησε στο πέρασμα του χρόνου, μέσα από τις δύσκολες στιγμές του αγώνα του για ελευθερία και αξιοπρέπεια. Η παρακαταθήκη του που αποτελεί και ένα φάρο στα διαχρονικά μας σκοτάδια. Ενώ τα συμβάντα, δηλαδή το πέμπτο και τελευταίο τραγούδι της απόψινής μας εκδήλωσης, το οποίο παρουσιάζεται σε πρώτη εκτέλεση εδώ σήμερα, είναι σε ποίηση δική σας και μελοποίηση του συναδέλφου Ηλία Κοτζιά. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ για την παρουσία σας απόψε εδώ κοντά μας και σας ευχόμαστε καλή ακρόαση. Την ευγνωμοσύνη μου, σας ευχαριστώ να βάλετε